Τραβάω. Μ' αρέσει που το στείλε. Εσύ με τυρώ στην μπλούζα. Αυτή γιατί έτρεχε? Δεν ξέρω. Η Ορδάνη. Δεν ακούει. Τσάβα. Γιάννη. Τι ωραία που είχαμε κάτσει στον ήλιο. Τι ώρα είναι? Ήλιος. 12. Αλήθεια στο λέω να φύγει και τα άλλα. Τι ωραία. Σάβα κόμμα. Α, τι ήξερα με αυτό. Ωραία, φτιάξε τα κανήματα. Η αντάγια του μία. Ναι, λες είναι. Θα μείνεις, ρε. Μ' αρέσει που δεν θέλω να ακούω τα ονόματα. Και σε ένα βίντεο κάνει ο Γιάννης στο Γιώργο. Γιώργο, τι ώρα είναι? Και κάνει 12, Γιάννη. Θα τραβήξουμε λίγο εδώ. Τώρα που... Να τους... Σαν καλή κάτσαρη. Δεν μ' άρεσε το χρώμα. Ούτε και εμένα. Θα μπορούσα να το κάνουμε τέλος. Τώρα το δείχνει, άρεσε. Τι διάλογο. Να τραβήξω και τη γιαγιά. Άμα τώρα πρέπει να ξετραβήξουμε την κρυμάτα έτσι. Έλες. Να σταματήσω. Τσουτσούνια. Μπράβο ρε παιδιά, είστε πάρα πολύ καλοί ρε. Το ζέστη. Μπράβο, είναι πολύ έξω. Μπράβο ρε! Θα κάνετε κι άκρη να το τραβήξει ολόκληρο. Άμα θέλετε. Πατάει. Πατάει. Κάτσε. Τέλος, πάψε.